Γεια σου, είμαι ο Κωνσταντίνος, ηχοθεραπευτής και δάσκαλος διαλογισμού. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς ο ήχος συνδέεται με το συναισθηματικό σώμα και θα κάνουμε μια σύντομη πρακτική για να το βιώσεις και εσύ. Το συναισθηματικό σώμα είναι το σύνολο της ενέργειας των συναισθημάτων μας. Όταν αυτή η ενέργεια μπλοκάρει, νιώθουμε άγχος, ένταση ή θλίψη. Ο ήχος μέσω της δόνησης μπορεί να μας βοηθήσει να απελευθερώσουμε αυτά τα μπλοκαρίσματα και να νιώσουμε πάλι ισορροπία. Η ενέργεια στο σώμα μας είναι σαν ένα μικρό ποτάμι που αρκετές φορές, για διάφορους παράγοντες, αυτή η ενέργεια μπλοκάρει. Ο ήχος μπορεί να βοηθήσει αυτή την ενέργεια να κυλήσει ξανά ομαλά, δίνοντας μια αίσθηση ηρεμίας και ελευθερίας. Κλείσε τα μάτια και κάθισε αναπαυτικά. Ας πάρουμε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη για να ξεκινήσουμε με το ου που συνδέεται με τη βάση μας, το πρώτο τσάκρα. Ακολούθησέ με αν θες. Τώρα ας ανέβουμε στο δεύτερο τσάκρα με το ου σε υψηλότερη δόνηση. Αυτή ήταν μια σύντομη πρακτική για να βιώσεις τη δύναμη του ήχου στο συναισθηματικό σου σώμα. Αν ένιωσες κάτι ιδιαίτερο, θα χαρώ να το μοιραστείς μαζί μου. Σε περιμένω στο επόμενο βίντεο όπου θα εμβαθύνουμε ακόμα περισσότερο. Ευχαριστώ.